Ποιο γυνάτι να έχει ο Σαμαράς έναντι του Κυριάκου Μητσοτάκη? Ποιος τον έκανε υπουργό? Ο Σαμαράς. Ποιος τον έκανε κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο στο εξάμηνο Τσίπρα Βαρουφάκη? Ο Σαμαράς. Ποιος τον στήριξε σταθερά για πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας? Ο Σαμαράς. Ποιος έτρεχε σε όλη τη χώρα, όπως σωστά είπατε, όλη αυτή την περίοδο? Ο Σαμαράς. Όχι για τον ίδιο, για την παράταξη. Λέτε μήπως έχω εγώ κάποιο γυνάτι επειδή δεν με πρότεινε για πρόεδρο της Δημοκρατίας? Αυτά δεν στέκουν με καμιά λογική. Η Κατερίνα Σακελαροπούλου έγινε πρόεδρος της Δημοκρατίας το 2020. Και εγώ όργωνα την Ελλάδα για να στηρίξω τη Νέα Δημοκρατία και στις εθνικές εκλογές και στις περιφερειακές το 2023. Τόσο απλό. Τι περίεργο γυνάτι λοιπόν να είναι αυτό? Όσο για το σημερινό πρόεδρο, τον Κώστα τον Τασούλα, σας θυμίζω ότι ήδη από το 24 στο Πολεμικό Μουσείο δήλωνα ότι δεν διαπραγματεύομαι τις ιδέες μου για να πάρω κάποιο αξίωμα. Το πρόβλημα λοιπόν, μην κάνετε λάθος, δεν είναι ότι ο Σαμαράς δεν χωνεύει τον έναν ή τον άλλον ή τον Μητσοτάκη. Το πρόβλημα είναι ότι ο Μητσοτάκης δεν χωνεύει τη δεξιά, την κεντροδεξιά, ούτε και την ιστορία, ούτε και τη βάση της Νέας Δημοκρατίας. Γι' αυτό και την έχει μετατρέψει σε ένα υβρίδιο σημιτικού Πασόκ με μπλε χρώμα. Η διαφορά επομένως του Σαμαρά με το Μητσοτάκη δεν είναι προσωπική. Είναι πολιτική και αξιακή. Ο Σαμαράς με δύο κουβέντες δεν έχει κανένα γυνάτι. Άλλοι φαίνεται ότι πάσχουν από εφιάλτες.